Εσείς πουλιά του Μάη, εσείς πουλιά του Μάη, εσείς πουλιά του Μάη, εσείς ανοίξει εκεί ψηλά που πάτε, εκεί ψηλά που πάτε, εκεί ψηλά που πάτε, για χαμηλώσετε. Ο αριστερός λέμε. Εκείνος θα κάψει. Άμα τον αγωνίκ μου για τα σκατζοκέρια είναι καλός, τι λέτε. Μεγάλε, με σύρμα. Έπαθε ρέψη, έπαθε ρέψη. Έλα να πάρει τα μάξι. Κατουδίθηκε ο μαλάκας από αυτό. Κατεβείτε κάτω. Λοιπόν, όσοι ανάψουμε, έχουμε 6 λεπτά περιθώρια από την ώρα που θα ανάψει το πρώτο φυτίλι. Περίμενε. Δεν βιαζόμαστε με τίποτα. Μόλις πούμε μπαμ, τότε. Είναι 6 λεπτά περιθώριο. Έχουμε πολύ χρόνο. Θα του κάνουμε μια δοκιμή τώρα να ανέβει απάνω πάλι. Λοιπόν, βάστε να σε δω. Κατέβα. Γιάννη, πάρ' αν δεν παίρνεις. Σιγά σιγά της καλωσιά, Γιάννη. Γιάννη, πρόσεξε μπες καλωσιά. Εξίδρα εδώ πρέπει να βγω. Σιγά σιγά της καλωσιά. Περίμενε, περίμενε. Περίμενε Γιάννη. Για να πες καλωσιά, ρε. Σιγά σιγά γιατί είναι καλωσιά πες. Δηλαδή μην ανάψω κανέναν τώρα. Έλα. Πάμε, πάμε. Γιατί δεν έχετε κάτι. Εκεί πάει έτσι. Δεν έχει άλλο. Κάρασες διδονίες. Θα μιλάω Γιώργος, θα ξεκαλυγωθεί ρε. Λοιπόν, περιμένετε. Δεν βιαζόμαστε. Ένας, το Τζίμις θα πούμε. Δεν βιαζόμαστε. Μόνο Τζίμις θα μιλάει. Ας το Εδώ πιο πολύ γιατί το βλέπω. Εντάξει, μετά είναι να τα δέσουμε όπως είναι. Και άμα είναι κρεμασμένα. Κρεμασμένα, για να μην φύγουν, να μην το πετάξει. Γι' αυτό το κρεμάω. Ετοίμασέ τα ένα-ένα και θα αναλάβει από ένα καθένας. Ή δύο. Δεν βιαζόμαστε, είπαμε πάλι. Εδώ ένας να παστάει εκεί. Πάρ' το σαν ίδιο. Εκεί να μην το πινιάζει σε πέσει πάνω εκεί. Πάνω θα σου δει κάτι στο παιδί, αυτό δεν έχει πίσω. Μόνο για να μην... Το τραβήξω εγώ με το... Όπως κάναμε, άστα το τραβήξουμε τα πόδια, τα πρώτα φυτικά. Όσο κάναμε. Μην ανάβετε ακόμα σιγά. Βασίλη, μην ανάβετε σιγά. Έλα εδώ, Βασίλη, έλα εδώ κάτω. Να μην το πινιάζει. Πέτρο, Ο καθένας θα πιάσει τα φυτίλια. έλα εδώ και όλοι να φύγετε. Και αμέσως θα γίνει. Ποιο εσύ, πάνω. Για μια φωτογραφία ρε έτσι καθώς. Λοιπόν. Μακριά έχει πέτρος, έλα μπορεί να φύγει να τα κάψει λίγο. Εντάξει. Ανέβει ο Γιάννης επάνω. Ανέβω εγώ. Ανέβει ο Τζίμις, θα ανέβει το Να δουλέψουν εγώ και ο Βασίλης που έχουν ξαναδουλέψει τα σκηνιά. Το σκηνή εγώ, εσύ θα σπρώξεις εγώ με τον Βασίλη θα τραβήξω όπως το κάναμε στις τελευταίες. Δεν πειράζει και ο Πέτρος τώρα. Και ο Γιάννης μόλις ανάψει θα πάει ένας εκεί. Έτσι θα τα ανάψουμε όλοι και μόλις θα πω πάμε τότε. Δεν τα ανάβουμε ακόμα. Μόλις θα πω εγώ πάμε, τότε θα ξεκινήσουμε. Έχει μακριά φυτίλια, εντάξει μωρέ. Μακριά έχει πέτρος, έλα μπορεί να φύγει να τα κάψει λίγο. Εντάξει ρε, Γιάννη λέμε, οργανωμένη δουλειά όλοι, μάχη όπως...
Έλα, ρίξε εσύ καιρό. Όχι, παιδιά, από την ώρα που θα πω πάμε, πρέπει να φύγετε. Δύο δικά μου και ένα Έχουμε 6 λεπτά χρόνο. Θα ανάψει και ένα τσικνίκι και να φύγουν οι ανθρώποι. Δεν μπορούμε να φύγουν εκεί πέρα, ρε. Και κατά κάτω καλύτερα είναι, ρε. Κοίτα να δεις ο μαλάκας, παιδιά. Κοίτα να δεις να Είναι φύγει. μαϊμούρα, Είναι μαϊμού να φύγει ο κόσμος, Μακριά ρε Το στο... Βασίλη θα να φύγει τώρα. Ρε, μακριά ρε, στο τέρμα ρίχτα ρε. Είναι μαϊμού, λέμε. Δεν κάνουμε τίποτα αν δεν πω εγώ. Ανάφτε όλοι Λοιπόν, οργανωμένοι. ανάβουμε τα σιγάρα μακριά. Οργανωμένη δουλειά, έλα. Κάντε κάστρα, τραβήστε γρήγορες. Δεν σκάζει αυτό. Τραβήστε γρήγορες να πάρει. Θοδωρή, πώς έχεις εσύ? 3 εγώ. Θέλω με ένα. Βασίλη, εσύ. Εγώ 3 ήθελα να το πάρεις στον Εσύ Εσύ πώς θα έχεις? σου πω. Εγώ έχω δύο. Πάρε εδώ. Πάρε τρεις, Πάρε εσύ. τον. Έλα. Κάτσε. Θοδωρή δεν άναψε. Θοδωρή, φύγε. Λοιπόν, φεύγα, τελειώνει. Λοιπόν, Περίμενε, Βερτζίνα, ότι είμαστε μόνοι. όχι. Τραβήστε να κάνει κάστρα το τσιγάρο. Άστρα, εγώ τον έχω φτάσει Μορτανή. Λοιπόν, Καθένας ανάβει τα δικά του και φεύγει σιγά σιγά. Πάρε και τρόπο. είμαστε όλοι έτοιμοι. Δεν έχουμε πρόβλημα κανένα. Ψυχολογικό. Είμαστε κανόνια. 6 λεπτά λέω, το ξαναλέω. Δεν χρειάζεται βιασύνη. Ανοίξτε τα μπροστά να είναι. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Βάλτε. Έτοιμος εγώ έφυγα. Εδώ εσύ, εσύ εδώ. Έλα. Αυτοί που είναι πίσω να μην μόνο. Άκρη όλοι. Γι' αυτό λέγεται ρε μπαρτοκαμιασμένα βέρβελα. Θα σκάσει κι άλλο. 13 είπε είναι. Κοίτα το, καλέ κοίτα